Γεια σας παιδιά και πάλι. Όπως βλέπετε σήμερα θα κάνω ακόμη άλλο ένα βίντεο και θα σας δείξω κάποια τρομακτικά σπίτια ή φαντάσματα ή τέρατα. Βλέπετε, πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ όπως βλέπετε είναι ένα μικρό σπιτάκι που δείχνει με κόκκινο χρώμα, με κυκλωμένο χρώμα, με κόκκινο, ένα φάντασμα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ένα φάντασμα που μπορεί να είναι. Πάμε στο επόμενο. Τώρα αυτό τι είναι? Αυτό είναι ένα φάντασμα νομίζω που δεν έχει ούτε καν κεφάλι, ούτε χέρια και ούτε πόδια νομίζω. Πάμε στο επόμενο. Αυτό είναι ένα στοιχειωμένο σπίτι νομίζω παιδιά. Τι είναι αυτό? Ένα σήμα κάτω από το χαλί νομίζω. Αλλά το έχω δει πολλές φορές αυτό σε ταινίες. Ναι. Τι είναι τώρα? Δεν δίνει τίποτα. Τι είναι αυτό? Καπνός τώρα ή ένα φάντασμα? Για καρέκλα. Τίποτα. Ένα χαλασμένο σπίτι νομίζω είναι αυτό. Πολύ παλιό νομίζω. Και αυτό επίσης παλιό. Κοίτα εκεί πως το κάνανε παιδιά. Μπορεί να χάλασε νομίζω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας παρακαλώ κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Άμα σας άρεσε σας παρακαλώ κάντε ένα like όπως σας είπα και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας.